così έγινε πατέρας και που περνάει τα στερατώδης του ημέρας κάνοντας πράγματα βεβαίως τρομεράς. Είμαι ένα τέρας, είμαι ένα τέρας, τέρας, τέρας. Καλησπέρα σας για φέτος. Γιατί σε εμάς εδώ στο Μπετόν 7 τα πράγματα αλλάζουν χρονιά μετά το καλοκαίρι. Όχι τα Χριστούγεννα, γιατί έτσι λειτουργεί εδώ η σεζόν όλου του πράγματος. Όλοι γυρίζουν και αλλάζουν, οπότε για μας ο χρόνος είναι τώρα, Λουκά. Στους κινηματογράφους. Ναι, ραντεβού το Σεπτέμβρη. Ξέρω ότι δεν έλειψα σε κανέναν ιδιαίτερα, αλλά απλώς είμαστε εδώ, λοιπόν, για να μην λέμε και πάρα πολλά πράγματα χωρίς νόημα. Συγγνώμη, αυτό είναι οι τοπαθές που λες. Γιατί? Το ξέρω ότι δεν έλειψα σε κανέναν. Αυτός είναι ο κύριος Καλίτσης, λοιπόν. Πρόσεξε. Ναι. Ναι, αυτό τέλειωσε και θα σου πω. Βάζουμε το δεν έλειψα σε κανέναν. Θα σου πω μετά τη γνώμη μου πάνω σε αυτό το σχόλιο που έκανες. Ωραία, εντάξει. Από την ψυχολογική άποψη των πραγμάτων. Αυτή που σκέφτεσαι εσύ, αυτή που σκέφτομαι εγώ και ωραία. που είναι η πραγματική βεβαίως. Αυτό σκέφτομαι εγώ. Λοιπόν, ο κύριος Καλίτσης είναι, εκτός το τι είναι αυτός που είναι παραγωγός κιόλας εδώ στο Μπετόν 7 Radio. Έκανε μια εκπομπή πριν από μένα που είναι πάρα πολύ έτσι, πετυχημένη, με πολλά σχόλια, πολλούς ακροατές και γενικά πράγματα που συμβαίνουν και διασκεδάζουν και τον ίδιο και τους άλλους. Και τον έπιασα στην ευκαιρία, ήταν ο δεύτερος που είχα στην εκπομπή, εγώ το τέρας. Ο πρώτος ήταν ο Πέρος ο Μιχαηλίδης. Και του είπα κάτσε, γιατί σήμερα θα συζητήσουμε, ήταν να μιλάω μόνο εγώ, οπότε επειδή εκείνος είναι πιο ενδιαφέρον άνθρωπος από μένα και τα πράγματα που λέει έτσι έχουν... Άλλο σχόλιο πάλι αυτό που θέλει, ας πούμε, συζήτηση. Εντάξει, ναι. Και έχω γράψει... Πώς λέγεται αυτό που ανεβάζουμε στο Facebook, γιατί δεν έχω καμία σχέση καλή εγώ με αυτό. Post, ναι. Έχω ποστάρει. Έχω post, ναι. Άσε, αυτό μην το μπερδέψει κανείς και θα το πω να το πει κι αλλιώς. Λοιπόν, και λέξεις που βρήκα από διάφορα λεξικά για από λεξικά που λένε για το τέρας, από πού βγήκε η λέξη τέρας και το τι σημαίνει. Και θεωρώ ότι θα ήθελα δηλαδή αυτή η πρώτη εκπομπή να είναι πιο χαρούμενη, έτσι, με σχόλια γι' αυτά. Γι' αυτό κιόλας του είπα αν θέλει και δεν έχει χρόνο και δεν θέλει να πάει να δει τον Ολυμπιακό, γιατί ίσως δεν ξέρω κατά πόσο δεν βαριόταν, μάλλον για να κάτσει. Ναι, όχι, αν ήθελα να πάω να το δω, δηλαδή μία έχοντας τι να κάνω, θα πήγαινα να τον δω, ας πούμε. Ναι. Βέβαια, αυτό δεν θέλω να το πω με την έννοια ότι μπορεί να μας ακούνε και κάποιοι φίλοι που είναι Ολυμπιακοί. Οι οποίοι βεβαίως, αν μας ακούνε, πάνε να πει ότι δεν είναι Ολυμπιακοί, γιατί δεν θα βλέπουν τον Ολυμπιακό. Άρα δεν κινδυνεύουμε να κάνουμε κάποιο σχόλιο αυτή τη στιγμή για τον Ολυμπιακό. Οπότε, ναι, βαριόμουν και έκατσα. Να δω τον Ολυμπιακό εννοώ, όχι να κάτσω. Ναι, καλά, το καταλαβαίνω. Δεν είναι. Πάντως, αρκετοί δεν βλέπουν Ολυμπιακό και μας ακούνε. Βεβαίως. Αρκετοί. Δεν ξέρω τώρα. Εγώ τι νομίζεις? Θέλω να δηλώσω ότι δεν έχω πάει. Ξέρω ότι αυτό θα φανεί έτσι λιγάκι πιο ελαφρύ, που μπορεί να με κάνει ίσως και τόσο πολύ άντρα, αλλά δεν έχω πάει ποτέ στο γήπεδο, δεν έχω δει ποτέ ένα μάτς στην τηλεόραση και δεν ήμουν ποτέ καμία ομάδα. Συχαμερό αυτό, κύριε Γαλίτση? Όχι. Κοίταξε να δεις, κανείς δεν είναι τέλειος. Όπως είπε και στην ταινία αυτή, πώς λέγεται, μερικοί το προτιμούν καυτό, some like it hot, έτσι τελειώνει. Κανείς δεν είναι τέλειος. Τελειώνει που του την πέφτει... Μάλλον τι θυμάσαι την ταινία καθόλου? Ναι, βεβαίως. Που είναι ντυμένος άντρας αυτός και λέει: θέλω να σε παντρευτώ. Λέει: ξέρεις, εγώ είμαι άντρας. Και του λέει ο άλλος: κανείς δεν είναι τέλειος. Okay. Οπότε τι να σου πω κι εγώ, αν δεν έχεις πάει στο γήπεδο, και εγώ δεν έχω πάει, ας πούμε, στα Ιμαλάια. Δεν σημαίνει τίποτα. Όχι. Κανείς δεν είναι τέλειος. Ναι. Όπως ξέρουμε. Μάλιστα. Λοιπόν, έγραψα λοιπόν σε αυτό το post που βρήκα λέξεις σε διάφορα λεξικά, δεν έγραψα τώρα από ποιους, δεν έχει και νόημα, για το τι σημαίνει το τέρας και πώς ο καθένας μπορεί να το λέει, γιατί εδώ στις εκπομπές που έχουν γίνει όλοι καλεσμένοι ήταν αυτό πραγματικά που λέει, έχω γράψει και σε αυτό το post, ότι ο καθένας το τέρας το έβλεπε με ένα τελείως διαφορετικό τρόπο, ειδικά το τέρας του, και νομίζω ότι έχει όλες αυτές
οι λέξεις αντιπροσωπεύουν αυτά που έχουν γίνει και έχουν συμβεί εδώ σε αυτό το ραδιόφωνο το τραγικό. Κύριε Καλίτση, τι λέτε? Βεβαίως. Που ήσασταν και καλεσμένος. Συμφωνώ απολύτως. Για πέστε μου λίγο το σχόλιο αυτό που θέλατε να πείτε για το προηγούμενο και μετά θα συνεχίσουμε για αυτά που λέτε. Έλεγα ότι αυτό που λες δεν έλειψα σε κανέναν. Εντάξει, τώρα σε ποιον έλειψα ή εγώ, ας πούμε, δείχνει μια ητοπάθεια. Μάλιστα. Με την έννοια ότι σιγά τώρα ποιος είμαι εγώ, κανένας, ο τίποτα που δεν έλειψα σε κανέναν. Είμαι πολύ ψώνιο και το είναι ένας πολύ έμεσος τρόπος ναι. για να εισπράξεις μια κολακία, ένα σχόλιο από αυτόν που σε ακούει και να αρχίσει να σου λέει μα τι λες τώρα, εσύ είσαι ο καλύτερος και όλα αυτά κτλ. Δεν ξέρω λοιπόν αν είναι όντως κάτι που το πιστεύεις ή αν είναι ένας πολύ ύπουλος και τερατώδης τρόπος για να εκμεεύσεις το πόσο ενδεχομένως σημαντικός είσαι. Κατάλαβες? Εγώ το έκανα για το δεύτερο τρόπο, αλήθεια. Δεν το ξέρουμε αυτό. Και αυτό που λες τώρα πάλι είναι σαν να ακυρώνει αυτό, και διότι κάποιος παραδέχεται ότι το έκανε γι' αυτό, στην ουσία το αντιμετωπίζει με χιούμορ. Τώρα έτυχε που είσαι εσύ εδώ, αλλιώς ποιος θα μου το έλεγε? Δεν θα μπορούσε κανείς να μου πάρει να μου στείλει, λες, από τα μηνύματα που μου στέλνει. Δεν ξέρω τι αυτό. Ναι, θα μπορούσε. Ή κάποιος, ας πούμε, που είναι στο σπίτι του και σε ακούει, ρε παιδί μου, θα μπορούσε να πει το καημένο το παιδί, ας πούμε, σε ποιον έλειψε. Και να σε πάρει τηλέφωνο τρέχοντας να σου πει μα τι λες τώρα, σε μένα. Κατάλαβες? Και να γίνει μια καινούργια σχέση. Τι ωραίο που θα ήταν αυτό, αλλά δεν θα μου τύχει ποτέ στη ζωή μου. Τώρα γιατί το ακυρώσαμε. Δεύτερο πράγμα. Να το λες σε κάθε εκπομπή, δεν ξέρεις ποτέ. Να λες τώρα την περασμένη εβδομάδα είμαστε μαζί, αλλά σε ποιον άλειψα τώρα την περασμένη εβδομάδα, ας πούμε, ξέρω εγώ. Εντάξει, ξέρεις, θα το κάνω. Πέτα το έτσι, ας πούμε. Και όποιος το ακούσει. Δεν ξέρεις εσύ τι θα πιάσεις. Ναι. Η θεία μου Χαρίκλη θα με πάρει, είμαι σίγουρος. Λοιπόν, βάλτε ένα τραγούδι, κύριε Λουκά, και θα πούμε για τα υπόλοιπα εδώ. Γιατί...
Λοιπόν, θα διαβάσω τώρα, κύριε Καλίτση και κύριε Λουκά μας, αυτά που βρήκα σαν λέξεις. Λοιπόν, τέρας, σπάνιο, σε παρήθανση ασύνηθες, σημείων φυσικό φαινόμενων, θαύμα, ιονός, κατά το πλήστον κακός. Επίσης, παν το χρησιμεύουν ως ιονός, ως προγνωστικόν το αλόκοτον το παράξενον. Η ετυμολογία της λέξεως, πάντα κατά το λεξικό, έχει να κάνει με την ομηρική λέξη πέλορ ή πελόρ. Τι λέτε, κύριε Καλίτση, πέλορ ή πελόρ? Ξέρω εγώ. Δεν το ξέρω αυτό. Εσείς ασχολείστε με αυτό. Με τον Όμηρο δεν έχω ασχοληθεί, αγαπητέ. Το παραφύσιν μέγα, το πελώριον δηλαδή. Πέλορ ή πελόρ, λοιπόν, σύμφωνα με τον Όμηρο. Εντάξει, ναι. Ναι, ή το ένα ή το άλλο. Σημαίνει το παραφύσιν μέγα, το πελώριον. Λοιπόν, είπα ότι ο κύριος Καλίτσης έχει ασχοληθεί με αυτό, γιατί φέτος είχα την τύχη να δω μια παράσταση την οποία έχει, ένα έργο το οποίο έχει γράψει και έγινε παράσταση, ένα θεατρικό έργο που πραγματικά εγώ δεν είχα δει ξανά κάτι που είχε γράψει, δεν το είχα δει, κύριε Καλίτση, μας πρέπει να το ομολογήσω, και για μένα ήταν μια πολύ ευχάριστη βραδιά. Πες και ποιο έργο, το θυμάσαι, τον τίτλο? Ποιος, τον τίτλο του έργου? Όχι, ναι, δεν το θυμάσαι. Α, παλιό παιδό, σε έπιασα, διάβα. Για πες το. Όχ, ηλέκτρα. Αυτό δεν θυμάμαι ότι είχε και κάτι πριν. Ορίστε. Όχι ηλέκτρα, ναι. Ο Λουκάς το θυμάται. Το είδες όμως? Δεν το είδε, ο Λουκάς δεν το είδε, διότι ήταν στην Τίνο και μάζευε αχινούς. Ποιος μετράει πιο πολύ, εγώ που το είδα και δεν θυμόμουν τον τίτλο, ή αυτός που δεν εσύ, το είδε? Εσύ, ο Λουκάς είναι απαράδεκτος. Άρα, λυπάμαι. Ο Λουκάς είναι επίοικος απαράδεκτος. Ναι. Ενώ ο Σάκης όχι. Ο Σάκης βεβαίως ήρθε και το είδε. Αυτό λέω, ο Σάκης όχι. Ναι, ένας φίλος. Όπως λέμε ο Σάκης ή ο Σάκης? Όχι ο Σάκης. Όχι ο Σάκης. Κενό Σάκης. Όχι ο Σάκης λέμε πράγμα. Ναι. Ο οποίος άφησε το μάζεμα των αχινών και ήρθε και το είδε το έργο. Κατάλαβες? Ναι, εντάξει, όχι, δεν θέλω να έχετε μεταξύ σας. Δεν έχουμε. Και ειδικά στη δική μου έτσι πολύ σοβαρή εκπομπή. Ναι, δεν έχω. Λοιπόν, γιατί είπαμε. Πες για το έργο, πες. Μ' αρέσει να πεις για το έργο που. Εκεί. Μα με κόψατε, είπατε, δεν θυμάστε το ένα. Σε παρακαλώ. Τι ψώνια είμαστε αν δεν ακούσουμε κάποιον να μιλάει για το έργο μας? Ναι. Εμένα μου άρεσε πολύ. Και με τους ανθρώπους που είχα έρθει μαζί είχαν την ίδια γνώμη, δηλαδή τα παιδιά που ήρθαν μαζί τους, όπως γνωρίζεις. Τώρα να μιλήσω για τις υποκριτικές και όλα αυτά δεν έχει κανένα νόημα τον ηθοποιό. Όχι, για το έργο πες. Ναι, εντάξει, σε γενικές γραμμές πες μου εσύ. Αλλά ήταν επίκαιρο, δηλαδή είχε γίνει επίκαιρο. Ήταν και γραμμένο σε 15 σύλλαβο, είχε παραμείνει αυτό, έτσι δεν είναι? Είναι γραμμένο. Είναι γραμμένο. Θέλω να πω, υπάρχει. Υπάρχει, όποιος θέλει μπορεί να το. Όχι, δεν μπορεί να το δει, γιατί τώρα δεν παίζεται πια. Ναι, δεν το έχετε τραβήξει σε ταινία. Το έχω τραβήξει για προσωπική δική μου χρήση. Γιατί όμως είχε. Όχι, δεν είναι για την τηλεόραση και τέτοια εννοείς. Ναι. Όχι, γιατί εκεί είναι άλλες οι διαδικασίες. Δηλαδή που μετά αν είναι για. Όχι, το έχω για προσωπική χρήση. Για να υπάρχει αυτή η παράσταση στο αρχείο, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο. Ναι. Εντάξει. Ψέματα σου λέει, για να τη δω εγώ το τράβηξα. Ο μοναδικός που δεν θα τη δει αυτή την παράσταση είναι ο Λουκάς, όπως ξέρεις. Ναι. Ο Σάκης λέμε. Ο Σάκης. Ο Σάκης θα λύσει. Λοιπόν, θέλω να πω ότι αρχικά να αρχίσω να λέμε για τις λέξεις που καθορίζει το τέρας, γιατί στο τέλος, όταν θα πούμε όλες αυτές, θα πω ότι δεν ισχύει καμία από αυτές. Αλλά θα σας πω στο τέλος γιατί θεωρώ ότι δεν ισχύει καμία από όλες αυτές τις λέξεις. Λοιπόν, τέρας λέμε λοιπόν το σπάνιο, το ασύνηθες. Τέρας, το σπάνιο, το ασύνηθες μπορούν να το χαρακτηρίσουν οι άλλοι. Κύριε Καλίτση και κύριε Λουκά και όσοι μας ακούνε, όχι εμείς οι ίδιοι. Γιατί είναι κάτι που υπάρχει μέσα μας, που λειτουργεί, που είμαστε εμείς οι ίδιοι. Αν εμείς οι ίδιοι είμαστε σπάνιοι και για κάποιους άλλους, γιατί για τον εαυτό μας δεν μπορεί να πει κανείς ότι είμαι ένας σπάνιος άνθρωπος. Είναι κωμικό. Ναι, είναι κωμικό, αλλά υπάρχουν άνθρωποι που το λένε αυτό το πράγμα. Λέει, ας πούμε, ότι κάποιος σκέφτεται και ότι είμαι, λέει, ας πούμε, πώς να σου το πω, δεν λέει είμαι ένα τέρας εξυπνάδας.
για παράδειγμα, κάποιος, λέω, δεν μπορεί να πει βέβαια είναι, αν πει είμαι ένα τέρας ομορφιάς, αν σκεφτεί, Ναι. ναι, αυτό δεν. Μπορεί να το πει όμως και αυτό. Μπορεί να πει ρε παιδί μου τι όμορφος που είμαι. Μπορεί να κάτσει μπροστά στον καθρέφτη, ας πούμε, Ναι. και να πει τι ωραίος που είμαι. Ναι, αυτό να το κάνει σε μια προσωπική του στιγμή, ίσως. Ναι. Ναι, αυτό μπορεί να το σκεφτεί κιόλας. Δεν χρειάζεται να το Ναι, πει στον άρα το καθρέφτη. λες αυτό. Ναι. Όταν, δηλαδή, λες τι έξυπνος που είμαι. Πώς το έκανα αυτό. Ναι, Πώς αλλά- τους κορόιδεψα έτσι. Ναι, το λες μόνο σου στον εαυτό σου. Στον εαυτό σου. Το λέει. Δηλαδή, Στους άλλους όμως, στους άλλους δεν το λες. Γιατί άμα το πεις θα σε κλείσουν μέσα. αυτό λέω. Άρα η λέξη... Μόνο αστειευόμενος μπορεί να το πεις. Ναι, και πάλι... Όχι, αστειευόμενος μπορεί να το πεις, ας πούμε, αλλά ξέρεις, προφανώς δεν το λες φωναχτά αυτό. Αλλά από μέσα μας, δεν λέω ότι το λέμε όλοι, αλλά το λες από μέσα σου αυτό. Σε κάποια πράγματα που κάνεις. Ναι, εντάξει, λες τα κατάφερα ίσως. Ένας λιγότερο ότι το τέρας του είναι σε μια άλλη κατάσταση. Κοίταξε, Τα καταρχάς, μισό λεπτό. Όταν κάποιος, ας πούμε, σκέφτεται για τον εαυτό του κάτι, Ναι. αυτό δεν μπορεί να το βάλεις σε μία φράση. Δεν κάθεται δηλαδή κανείς μπροστά στον καθρέφτη. Την ώρα που κάθεται μπροστά στον καθρέφτη και κοιτάει τον εαυτό του, Ναι. δεν λέει ποτέ σε μία φράση Ναι. τι σκέφτεται. Δεν λέει, ας πούμε, τα κατάφερα. Δεν κάθεται στον καθρέφτη μπροστά και λέει τα κατάφερα. Ούτε λέει τι γαμάτος που είπε. Αυτό που λέει όμως είναι ένα συναίσθημα. Είναι μια αίσθηση που έχει για τον εαυτό του, η οποία τα εμπεριέχει, κατά τη γνώμη μου, Ναι. όλα αυτά. Δεν τοποθετούνται σε λέξεις αυτά τα πράγματα. Ναι, αλλά άρα δεν υπάρχει το τέρας να είναι σπάνιο, ενώ για τον ίδιο είναι για τους άλλους. Για τον ίδιο δεν είναι σπάνιο. Αυτό θέλω να πω. Ότι επειδή το τέρας είναι μια προσωπική υπόθεση. Δεν στον το ξέρω καθένα, αυτό, γιατί όλοι πιστεύουμε ότι είμαστε, ας πούμε, μοναδικοί σε τον πλανήτη. Δηλαδή ότι είμαστε εμείς και κανένας άλλος. Πάλι λέμε ότι είμαστε ο κύριος Γαμά όμως τώρα πάλι. Ναι. Εγώ τέρμα δεν κάνω τίποτα άλλο. Ναι. Δεν το αισθανόμαστε. Δηλαδή, συγγνώμη, όταν μπαίνεις, ας πούμε, βγαίνεις στον δρόμο, ρε παιδί μου. Ναι. Έτσι. Και λες, κοίτα οι μαλάκες πώς πάνε, πώς κορνάρουν, Ναι. πώς τρέχουνε. Δηλαδή είσαι εσύ και οι μαλάκες που τρέχουνε. Και οι μαλάκες. Ναι. Ναι. Είσαι εσύ ξεχωριστός και όλοι αυτοί οι οποίοι φωνάζουν, βρίζουν, περιμένουν στις ουρές, δεν έχουν υπομονή, δεν ξέρουν να παραγγείλουν. Δεν λες, κοίταξε αυτοί τρέχουνε σαν και εμένα οι μαλάκες. Αυτό, για να το πεις αυτό, Ναι. πρέπει να είσαι πολύ προχωρημένος Πολύ προχωρημένο για να το τέρας. πεις στον εαυτό σου. Γιατί Ναι. για να το πεις σε κάποιον Τι άλλον. μαλάκες που είναι που τρέχουν σαν και εμένα. Ναι, πρέπει να. Αν το πεις φωναχτά αυτό, Ναι. είσαι λίγο προχωρημένος. Αν το σκεφτείς αυτό, τότε είσαι πολύ προχωρημένος. Ναι, γιατί κοίταξε, το σπάνιο το κρίνουν οι άλλοι. Δεν μπορεί να το κρίνεις μόνος σου. Γι' αυτό λέω ότι Έλαντε που το κρίνεις όμως και μόνος σου. ναι, το κρίνεις μόνος σου. Κολλήσαμε τώρα. Πολύ εσωτερικά. Αυτό λέω, γιατί πρέπει να αναλύουμε. Εγώ θέλω μία-μία τις λέξεις να σας πω ότι τελικά το τέρας δεν είναι κάτι που το κρίνουν οι άλλοι. Γιατί όλοι αυτοί οι χαρακτηρισμοί αφορούν τους άλλους προς το τέρας. Σύμφωνοι. Ισχύει και αυτό που λες. Ναι, δηλαδή, Αλλά ισχύει και το αντίθετο. το άλλο είναι πολύ βουβό όμως. Ναι, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν ισχύει. Ό,τι είναι βουβό δεν το ξέρει κανένας. Το ξέρουμε μόνοι μας. Το ξέρουμε μόνοι μας. Αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς όμως και να το παραδεχτούμε, υπάρχει. Τι είπα να πει ότι δεν το ξέρουμε. Ναι, καλά, υπάρχει σίγουρα. Όλοι λένε αυτό. Το ότι μπορεί να σκεφτεί κάποιος εγώ και κανένας άλλος σε αυτόν τον κόσμο. Και, ναι, γιατί πολλοί έχουν δει τις πράξεις πώς λειτουργούν σκεφτόμενοι αυτό το πράγμα. Το θέμα είναι τι θα πούν οι άλλοι για να γίνει σπάνιο. Ναι, εντάξει, σύμφωνοι. Γιατί Οι από άλλοι μόνο και του- πάλι, άμα δεν μας βρούνε σπάνιους σε κάποια πράγματα που κάνουμε, είναι οι μαλάκες που δεν μας έχουν καταλάβει. Ναι, έτσι κι αλλιώς. Δεν βάζετε είναι. μουσική.
been searching a long time for someone exactly like you. I've been traveling all around the world, waiting for you to come through. Someone like you makes it all worthwhile. Someone like you keeps me satisfied. Someone exactly like you. I've been doing some soul searching to find out where you went. I've been up and down on the highway in all kinds of foreign lands. Someone like you makes it all worthwhile. Someone like you keeps me satisfied. Just like you, baby. I've been all around the world, marching to the beat of a different drum. But just lately I've realized, maybe the best is yet to come. Someone like you makes it all worthwhile. Someone like you keeps me satisfied. Someone like you makes it all worthwhile. Someone like you keeps me satisfied. Someone exactly like you. Someone exactly like you. Τραγουδάρα, Λουκά. Ποιος το έγραψε? Ναι, ο Βαν, πώς τον είπαμε, Βαν. Βαν δε Μαν. Ποιος το διάλεξε όμως? Εγώ το διάλεξα. Μα είδες λοιπόν. Δηλαδή, εγώ. Γαμάτος. Αυτό που λέγαμε πριν. Εγώ. Δεν το λες. Το σκέφτεσαι. Να το είπα. Εγώ. Ναι, όχι, αφού σε ρώτησα εγώ. Ναι. Λες τραγουδάρα. 3 εγώ σε 5 φράσεις. Αυτό. Ένα δικό σου εγώ, ένα δικό μου και ένα του Βαν. Μια χαρά. Αποκαλούν Dream Team. Ο Βαν, ας πούμε, συμπτωματικά το έγραψε. Αλλά εγώ το έβαλα, λες. Σκέφτεσαι από μέσα σου. Όχι, και έχω πει ότι τη μουσική αυτή που επιλέγω εδώ λέγεται μουσική αλαντάλα. Α, ναι. Ναι, γιατί δεν έχει καμία συνοχή μεταξύ τους. Βάζω ό,τι μου αρέσει. Πολύ καλό αυτό. Ναι. Λοιπόν, στην επόμενη λέξη. Φυσικό φαινόμενο. Μπορεί να είναι φυσικό φαινόμενο, λέει, στο τέρας. Μπορεί, ας πούμε. Δεν νομίζω. Αυτό που συνέβη, λες, είναι τερατώδες, για παράδειγμα. Δεν το λες? Ναι, αυτό που έγινε μια κατολίσθηση, ας πούμε, με
τερατώδεις συνέπειες. Ναι, αλλά πάλι αναφέρεται σε κάτι κακό πάλι. Το 70% των ανθρώπων το τέρας το βλέπουν κακό. Ναι. Ακόμα και το δικό τους τέρας. Δηλαδή, και πολλοί που έχουν έρθει εδώ μιλάνε για το τέρας τους ότι είναι ο κακός τους εαυτός. Όχι ότι είναι ο καλός τους εαυτός ή ο χαρούμενος εαυτός ή κάτι άλλο. Εκτός από το κακό. Ναι, το τέρας δεν ξέρω κατά πόσον, αλλά υποτίθεται ότι μιλάς για ένα κρυμμένο πράγμα που έχεις μέσα σου. Σε άλλους ναι, σε άλλους όχι. Ναι. Αλλά δεν μιλάς για... Είναι τώρα... αυτό που έχεις κρυμμένο μέσα σου... Είναι πως έβαλες την Ηλέκτρα ηλέκτρα, όπως είπε ένας φίλος που ρώτησε γιατί την έβαλες ηλέκτρα. Ναι, το είναι το τέρας, το ηλέκτρα υπάρχει. Όχι, δεν είναι το τέρας το αλλά τέλος πάντων, στο φίλο αυτό για να απαντήσω που μας έστειλε εδώ στο chat πώς βγήκε το ηλέκτρα, θα του πω ότι θα το πω αυτό σε μια άλλη εκπομπή που θα είναι δικιά μου, γιατί τώρα είναι δικιά σου εκπομπή και δεν θέλω να φάω το χρόνο όλο. Καλά, όχι, άλλη φορά για να το πιάσω εγώ και να μπορεί να κολλήσω εγώ σε αυτό και να κάθομαι να μιλάω μια ώρα, ας πούμε. Ναι, εμένα με ενδιαφέρει αν το είναι από το τέρας σου και μπορούμε να το κάνουμε σε μια επόμενη δικιά μου εκπομπή. Όχι, δεν είναι από το τέρας μου. Αν κοίταξε είναι το από το τέρας σου, το αγοράζω. Κοίταξε να δεις, το όχ ή οτιδήποτε ας πούμε δεν είναι από το τέρας μου, δεν λες αυτό είναι από εκεί, αυτό άλλο είναι από εδώ. Είναι ένα επιφώνημα ας πούμε, έτσι. Τώρα από πού προέρχεται, από μένα προέρχεται. Τώρα από ποιο κομμάτι ας πούμε δικό μου, δεν το ξέρω κι εγώ να σου απαντήσω αυτό. Γι' αυτό θα το κάνουμε εκπομπή. Ναι, ας το κάνουμε. Θα λέγεται εκπομπή όχ το τέρας. Όχ το τέρας. Οκ. Ναι, θα είναι μια κάποια άλλη στιγμή. Ναι, που θα είναι όχ το τέρας. Νομίζω ότι θα έχει ένα ενδιαφέρον και θα απαντήσει. Όχ βρέχει, λες. Να το φυσικό φαινόμενο για να επανέλθουμε πάνω σε αυτό και να αφήσουμε το. Δεν βρέχει, αλλά λέμε τώρα. Ναι. Όχι, όχ το τέρας που λες. Ναι. Εκεί θα μπλέξουμε τώρα, γιατί αν συζητάμε, δεν ξέρω εγώ να σου απαντήσω όσον αφορά εμένα δηλαδή, από πού έρχεται κάτι το οποίο λέω, γράφω, σκέφτομαι. Ναι. Έρχεται από μένα. Τώρα, από ποια πλευρά του εμένα, εγώ είμαι όλες αυτές τις πλευρές. Δεν είναι κάποιος άλλος. Έτσι δεν είναι. Τώρα αυτά ήταν διαφορετικά στην εκπομπή όταν σε είχα καλέσει για να μιλήσει για το τέρας σου. Ήταν κάπως αλλιώς τα λέγαμε. Τότε πώς θα σου βάλω να βάλεις την εκπομπή να την ακούσεις. Ναι. Κοίταξε να δεις κάτι. Τώρα πάνω σε αυτό θα σου πω ότι διάβασα κάτι πάρα πολύ ωραίο στο Facebook σήμερα που έγραψε μια φίλη που δεν ξέρω αν είναι δικό της, που λέει ότι αυτά που γράφω εδώ δεν σημαίνει ότι τα πιστεύω απαραίτητα. Δεν σημαίνει ότι με εκφράζουν και επίσης δεν σημαίνει ότι αν πω κάτι τώρα δεν θα αλλάξω γνώμη μετά από μία ώρα, μετά από μία μέρα. Ναι, και αυτό το βρίσκω πολύ υγιές. Ναι, γιατί δεν πιστοποιεί κάτι αυτό το Facebook. Όχι, σαν άποψη ρε παιδί μου. Δεν σημαίνει ότι λέω κάτι τώρα, ας πούμε, και σόν και καλά είναι θέσφατο. Μπορεί να αλλάξει αυτό. Καλά, μπορεί όλα τα πράγματα. Μπορεί τη συγκεκριμένη στιγμή δηλαδή που μου κάνεις μία ερώτηση εσύ, όχι εσύ προσωπικά, οποιοσδήποτε, να θέλω εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή να βγάλω ένα συγκεκριμένο προφίλ προς τα έξω, κάπως να είμαι, έτσι, και να δώσω μία απάντηση ή να βγάλω ένα κομμάτι του εαυτού μου, το οποίο να μην ισχύει απαραίτητα. Μπορεί σε μια άλλη δεδομένη στιγμή, με την ίδια ερώτηση, να βγάλω ένα άλλο κομμάτι. Συνήθως αυτό το κάνουμε όταν θέλουμε να εντυπωσιάσουμε κάποιον για πολύ συγκεκριμένους λόγους. Ναι, να εντυπωσιάσουμε. Μπορεί να θέλουμε. Ο χαμελέον μας δηλαδή να προσαρμόζεται στις ερωτήσεις του άλλου ώστε να είναι και εκείνος χαρούμενος. Μπορεί να θέλει να εντυπωσιάσεις. Μπορεί να θες να απαξιώσεις κάποιον με την απάντησή σου. Γιατί δεν σημαίνει ότι δηλαδή είμαστε εμείς οι δύο και με ρωτάς. Μπορεί να με ρωτήσει κάποιος που δεν τον συμπαθώ στον δρόμο, την ίδια ερώτηση να μου κάνει και εγώ να του δώσω μια απαξιωτική απάντηση που να μην την πιστεύω και πολύ βαθιά μέσα μου για να απαξιώσω αυτόν. Ναι, εντάξει, αλλά και πάλι είναι για τον εντυπωσιασμό του άλλου. Είτε είναι θετικός είτε αρνητικός. Δηλαδή, ναι, είναι για να όχι τον εντυπωσιασμό του άλλου. Για να δημιουργήσουμε μια κατάσταση στον άλλο. Μια εικόνα. Ναι, έτσι. Δικιά μας. Δικιά μας, μα αυτό δεν κάνουμε όλη την ημέρα. Αυτό κάνουμε. Είμαστε. Ναι. Εγώ το πιστεύω αυτό απόλυτα και αν με έχεις ρωτήσει άλλη φορά το ίδιο θα σου έχω πει και αν με ξαναρωτήσεις το ίδιο θα σου πω. Πιστεύω ότι είμαστε μία, σε όλο το 24ωρο δηλαδή, το 24ωρο μας, είμαστε μία αλληλοδιαδοχή ρόλων που υιοθετούμε εμείς οι ίδιοι για κάποιο συγκεκριμένο σκοπό, όχι απαραίτητα θέλοντας να κοροϊδέψουμε κάποιον, δεν το εννοώ με αυτή την έννοια. Ναι, ένας προσωπικός αυνανισμός μπορεί να είναι.
Δεν ξέρω. Γιατί το παίρνεις έτσι? Γιατί μ' αρέσει. Ο αυνανισμός. Καλά, αυτό μ' αρέσει έτσι κι αλλιώς. Ναι, δεν είναι. Και θα πρέπει να αρέσει και σε όλο τον κόσμο. Συγγνώμη, μιλάμε για αυνανισμό τώρα και θα πέσουμε σε άλλα θέματα. Προηγουμένως, δεν ξέρω αν άκουσε την εκπομπή μου, μίλαγα για μια γυμνή Ναπολιτάνα που προσπαθούσε να μαζέψει από το πάτωμα ένα αυγό. Μην πέσουμε σε τέτοια θέματα τώρα. Εγώ δεν ήμουν κάπου εκεί. Χάθηκα τώρα, δεν ξέρω πώς μπήκε ο αυνανισμός. Αυτή είναι και ο ρόλος της σημερινής εκπομπής. Γι' αυτό σου είπα να κάτσεις. Γιατί Ναι. αυτή η εκπομπή πρέπει να είναι μια εκπομπή τέτοια που να δημιουργήσει ένα χάος ερωτήσεων και πραγμάτων. Που το έχει δημιουργήσει ήδη. Γιατί εγώ δεν ξέρω πώς μπήκε ο αυνανισμός στη μέση. Είδες, με αυτό είναι. Εγώ σου έλεγα ότι έχω στόχο σημερινή εκπομπή που θα σας το πω και θα το αποκαλύψω στο τέλος. Εγώ σου έλεγα ότι υποδιόμαστε ρόλους και μπήκε κάποια στιγμή μέσα στη μέση μια μαλακία. Ένας αυνανισμός δηλαδή. Ναι. Okay. Ναι. Μ' αρέσει. Όχι, δεν είναι ένας, είναι ο. Οκ. Ναι. Το έχει κάνει έργο και ο Νταλή που λέγεται ο Μέγας Αυνανιστής. Ποιος το έχει κάνει? Ο Νταλή έχει κάνει έργο. Respect. Ζωγραφικό. Respect. Ναι. Συγγνώμη. Λοιπόν, χρησιμοποιείται λοιπόν ως φυσικό φαινόμενο, όπως είπαμε, που είπαμε ότι μπορεί να λέγεται και... αλλά πάντα κακό, Ναι, σε γενικές γραμμές. ως ιονός καταπλήστον κακός πάλι. Γιατί είναι τόσο κακό το τέρας συνέχεια που πιστεύουν οι άνθρωποι? Θεωρούν ότι δείχνουν πάντα το καλό τους σε αυτό και κρατάνε μέσα τους το τέρας κρυμμένο. Να σου πω την αλήθεια, δεν το ξέρω αυτό. Δεν ξέρω αν δείχνει ο άνθρωπος τον καλό του εαυτό, αλλά αν υποθέσουμε ότι κάποιες φορές κάτω από κάποιο στρες ή κάτω από κάποιες ειδικές συνθήκες βγαίνει ένα κομμάτι του εαυτού σου το οποίο ας πούμε σε εκπλήσει, εκεί αυτό το θεωρείς κάτι το μη συνηθισμένο, κάτι το ξαφνιάζεσαι, λες ο άλλος μου εαυτός. Γιατί είναι κάτι που ενδεχομένως το αγνοείς κιόλας. Συνήθως οι άλλοι βρίσκουν αυτές όλες τις ερωταπαντήσεις, κάνουν σε σχέση με σένα. Εσύ ξέρεις την πραγματικότητα, όλοι γνωρίζουμε την πραγματικότητα. Άλλοι... Δεν νομίζω ότι αυτό που λες δεν νομίζω ότι ισχύει. Εμείς νομίζουμε ότι έχουμε τη δικιά μας αλήθεια και νομίζουμε ότι ξέρουμε κάποια πράγματα τα οποία εάν θα είχαμε τη δυνατότητα να βγούμε από τον εαυτό μας και να μας δούμε από μακριά, ίσως να βγάλαμε διαφορετικά συμπεράσματα. Εγώ πιστεύω ότι είμαστε πολύ κλεισμένοι μέσα μας και λες, ξέρω εγώ ρε παιδί μου, το έχω. Δηλαδή, όχι, δεν έχει να κάνει με το ότι ξέρω και το έχω. Έχει να κάνει με το ότι την αλήθεια τη γνωρίζουν όλοι. Ποια αλήθεια? Την προσωπική τους. Δηλαδή, ποια είναι η αλήθεια σε σχέση με αυτό. Δεν το πιστεύω αυτό. Ναι, όλοι τη γνωρίζουν. Εκτός οι σχιζοφρενείς, ενώ οι τρελοί. Εγώ δεν το πιστεύω ότι είναι πολύ δύσκολο αυτό που λες. Είναι πολύ, πώς να σου πω, αν τη γνωρίζαμε όλοι γνωρίζαμε την αλήθεια μας, θα ήταν λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Εγώ πιστεύω ότι την αντέχει. Γιατί κοίταξε να δεις, η αλήθεια μας ή η μη αλήθεια μας πρέπει να είναι συμβατή με όλους που είναι γύρω μας. Γιατί όλοι όσοι είναι γύρω μας μας κάνουν να φαινόμαστε και να είμαστε κάποιοι. Άρα την αλήθεια μας, αν τη βγάζαμε, γιατί και εγώ αυτό προσπαθώ να κάνω μέσα από αυτή την εκπομπή, οι άνθρωποι να αρχίζουν να, έστω και ένας δηλαδή να τα καταφέρει, εγώ θα θεωρήσω ότι όλες αυτές οι εκπομπές είχαν μια επιτυχία. Ότι προσπαθούν να δείχνουν αυτό που είναι ευχάριστο, ας το πούμε ευχάριστο τώρα, που είναι ευχάριστο προς τους άλλους. Αν όλοι βγάζαν το τέρας τους, θα ήταν μια άλλη πραγματικότητα. Ναι, αλλά μισό λεπτό. Εσύ μιλάς για την αλήθεια του καθενός στην προσωπική, πράγμα το οποίο αποτελεί μία φιλοσοφική αναζήτηση ζωής. Αυτό το να ξέρεις, ο καθένας το τι είναι ο ίδιος, ρε παιδί μου, την αλήθεια του. Το γνώθεις αυτόν που λέμε. Δεν ξέρω πώς θα το πει ο καθένας, αλλά είναι την πραγματικότητα, ρε παιδί μου. Είναι πολύ απλό πράγμα. Δηλαδή, πώς? Θα σου πω, εμένα μου αρέσει, ας πούμε, να λέω, όχι εμένα, το Μιχάλη, σε κάποιον. Συχαίνεται ένα πράγμα. Αλλά επειδή γύρω του αυτό όλο το πράγμα δεν το θεωρούν ότι πρέπει να... Δεν το λέει ποτέ. Απλό πράγμα σου λέω τώρα. Ποτέ δεν το λέει, ποτέ δεν το αναφέρει, αλλά αυτό συνεχίζει να το συχαίνεται αυτό. Και λέει και μπορεί ακόμα να πει, όπως είπες και εσύ, να πει κάτι άλλο που μπορεί να πει. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό να πει. Είναι εκπληκτικό. Η όπερα, τρελαίνομαι για την όπερα.
Γιατί έχει βρει μια γκόμενα που εκείνη την ώρα θέλει να αυτό και λέει ότι τρελαίνεται για την όπερα. Ή έχει μια παρέα με φίλους που όσοι δηλώνουν ότι τρελαίνονται για την όπερα είναι και κάτι παραπάνω. Και εσύ να τη συχαίνεσαι. Μέχρι τώρα λέω, από το πιο απλό πράγμα είναι αυτό. Ναι, υπάρχουν πολύ κοίταξε, πιο σύνθετα πράγματα. Πάμε στα πιο σύνθετα, γιατί αυτό το απλό που λες, πού θες να καταλήξεις με αυτό το απλό που λες? Θέλω να πω ότι όλοι ξέρουμε τελικά τι είμαστε, τι θέλουμε. Περίμενε. Και φτιάχνουμε μια εξωτερική εικόνα. Από αυτή την εικόνα, εγώ λέω ότι πρέπει να τη σπάσουμε, να βγάλουμε το τέρας έξω μας και μετά να εκτιμήσουμε τους φίλους μας, τους ανθρώπους που μας αγαπούν, που μας μισούν, που είναι κοντά μας σαν συνάδελφοι, φίλοι, συνεργάτες. Γενικά τον κύκλο μας και ποιο είναι πραγματικός λόγος που είναι κοντά μας. Μόνο αν ξέρουν το τέρας μπορούμε να καταλάβουμε τελικά γιατί είναι αυτοί και αν είναι πραγματικά έτσι. Αλλιώς είναι για αυτό που δείχνουμε, που είναι μια εξωτερική κατάσταση. Αλλά αυτό που περιγράφεις όσον αφορά την όπερα, εντάξει, είναι απλό, το καταλαβαίνουμε. Ναι, είπα το πιο απλό τώρα. Ναι. Στο πιο πολύ σύνθετο τώρα. Ναι. Όταν, ας πούμε, έρθεις εσύ να... πώς το λένε... Να πεις, ας πούμε, η φίλη μου, η γυναίκα μου, ο περίγυρός μου, η δουλειά μου κτλ. Ναι. Όταν κάτσεις και δεις πραγματικά τι σημαίνουν αυτά τα πράγματα για σένα, ναι, και δεις ότι υπάρχει κάποια δυσαρέσκεια, ναι, τι κάνεις? Ή πρέπει να τα αλλάξεις αυτά, ναι, δηλαδή να αλλάξεις γυναίκα, παιδιά, περίγυρο, ενδεχομένως ναι, όλα αυτά, έτσι, ναι, δουλειά και όλα αυτά, ναι, ή να το κάνεις γαργάρα, ναι, και να πεις ok, κάπου κάνω λάθος, διότι δεν μπορεί να σηκωθείς ένα πρωί εσύ και να πεις αλλάζω ζωή. Πώς θα το κάνεις αυτό το πράγμα? Δεν θα πεις ότι αλλάζω ζωή, αλλά μπορεί από την αρχή να είναι έτσι. Αυτό λέω, ότι οι άνθρωποι από την αρχή κατασκευάζουν την εικόνα τους, το τείχος τους, το κατασκευάζουν από την αρχή. Η κοινωνία το κατασκευάζει. Ναι, αυτό λέω, σε σχέση με τους άλλους. Ναι. Αλλά αυτό που είναι πραγματικά, λένε δεν μπορούν να το εκδηλώσουν πάντα. Και όχι ούτε καν το γνωρίζουν επίσης. Το γνωρίζουν. Εγώ σε αυτό θα διαφωνήσω, αλλά δεν ξέρω. Γιατί δεν το γνωρίζουν, λες εσύ? Εγώ πιστεύω ότι όλοι κατασκευάζουμε μία εικόνα. Γινόμαστε εμείς οι ίδιοι ένα κατασκεύασμα σιγά σιγά όσο περνάνε τα χρόνια, και από μικροί δηλαδή που είμαστε. Ναι, από μικρός. Έτσι, γιατί καλά, από μικρός ψάχνεσαι με την έννοια καινούργια πράγματα, όλα. Έρχεται η κοινωνία μετά και σου καπελώνει κάποιους ρόλους, ναι, κάποια πρότυπα, κάποια 1002 πράγματα. Και εσύ μπαίνεις μέσα σε αυτά και δεν τα επεξεργάζεσαι εκείνη την ώρα. Όταν είσαι μικρός δηλαδή, λες ρε παιδί μου είπανε κάτι. Δεν το βάζεις κάτω το κάθε πράγμα που σου λένε να δεις ισχύει, δεν ισχύει, τι σημαίνει αυτό για μένα. Δεν τα κάνεις αυτά τα πράγματα. Παίρνεις κάποια πράγματα σαν δεδομένα και προχωράς. Χτίζεις λοιπόν κάτι το οποίο στο φοράνε άλλοι κατά κάποιο τρόπο. Ναι, αυτό μετά νιώθεις μια δυσαρέσκεια ενδεχομένως και λες κάτι δεν πάει καλά εδώ, αλλά πολλές φορές το ξεπερνάς αυτό και πας παρακάτω και χτίζεις μια ζωή με μικροδυσαρέσκειες, όπου κάποια στιγμή έχεις φτάσει σε ένα σημείο που έχεις χάσει τον μπούσουλα. Δεν ξέρεις δηλαδή από πού έχεις ξεκινήσει ακριβώς και πώς ήσουν πριν από 15-20 χρόνια. Έχεις χάσει την μπάλα λιγάκι, γιατί αυτά τα μικροχτισήματα, ναι, τα λεγόμενα μερεμέτια πάνω στην προσωπικότητά μας, ναι, κάπου ας πούμε εδώ, αυτό δεν μ' αρέσει. Τα κάνουν οι άλλοι όμως, να ξέρεις. Και εμείς, γιατί εκ των συνθηκών, ναι, δηλαδή λες ρε παιδί μου, προκειμένου ας πούμε, έχω μια, να πω γκόμενα ή ακούγεται φτηνή η λέξη. Δεν μ' αρέσει να τη χρησιμοποιώ, γι' αυτό το λέω. Ναι. Αλλά τι να πω τώρα, έχει μια κοπέλα, έχει μια γυναίκα, έχει μια σχέση. Το γκόμενα, ναι, είναι τίτλος. Και θες να πηδήξεις ας πούμε, να το πούμε έτσι απλά. Ναι. Θα πεις ok, δεν μ' αρέσει αυτό, δεν μ' αρέσει εκείνο στη συμπεριφορά, δεν μ' αρέσει το άλλο. Θα πω και ένα ψεματάκι, θα κάνω και εκείνο. Ναι. Παρασύρεσαι, χάνεις τον έλεγχο κάποια στιγμή. Ναι, αλλά το τι θέλεις το ξέρεις. Άσχετα αν παρασύρεσαι και το κάνεις και δείχνεις. Γιατί μπορεί να θες την κόμενα να την ντύσεις τσολιά και να κάνεις ότι να την πηδήξεις τσολιά. Μου αρέσει πολύ κίνκι, ακούγεται αυτό. Ναι. Εγώ θα ήθελα να μείνω σε αυτό. Λίγο στην κόμενα τσολιά. Δεν ξέρω τι λέει αυτό για την προσωπικότητά. Με συγχωρείς, άσε τι να πεις την κόμενα, εσύ τι να πεις την προσωπικότητά σου. Εσύ που θες μια γκόμενα τσολιά. Όχι, εγώ δεν θέλω. Εσύ το είπες, δεν το πάω. Λέω μπορεί να θέλεις μια γκόμενα τσολιά. Μα συγγνώμη, αυτό το παράδειγμα εσύ το έφερες, δεν το έφερα. Το έφερα σαν παράδειγμα. Αλλά όχι, και εμένα μου αρέσουν οι γυναίκες να είναι πάρα πολύ γυναίκες.
Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Ανοίγουμε ένα άλλο πράγμα. Ναι. Οι γυναίκες που ντύνονται άντρες δεν μου αρέσει καθόλου. Έστω και τσολιάς, σκοτσέζος, Ναι. οτιδήποτε μπορεί να είναι. Ναι, θέλω οι γυναίκες να είναι γυναίκες. Δηλαδή, θηλυκά. Δεν μου αρέσουν οι ανθρωπεποί γυναίκες καθόλου. Δηλαδή, ούτε μία στο εκατομμύριο. Η Lady Gaga σ' αρέσει. Ούτε απ' έξω. Όπως λέει ένας φίλος, ούτε να τον δει. Ούτε να μου τον δει. Ούτε να μου τον Ούτε δει. να μου τον δει. Ούτε, Ναι. όχι. Ναι. Ναι. Πρώτα και εκείνο δεν μπορείς να μπεις μέσα σε μια γυναίκα που λέγεται Γκάγκα. Μην το λες αυτό. Εγώ, τώρα μίλησα προσωπικά Ναι, για όχι, μένα. Τώρα, εκατοντάδες θα θέλουν να γίνουν Μην το λες, γιατί αν κάποια στιγμή. Αν κάποια. Γκαγκάδες μπορεί να είναι Ναι, χιλιάδες. αυτό το λες, ας πούμε, έτσι. Ναι. Οκ. Και είσαι 100% σίγουρος. 100. Ναι. Δηλαδή, αν βρεθείς, ας πούμε, Ναι. μπες σε μια υποθετική κατάσταση Ναι. με τη Lady Gaga, Ναι. που δεν την ξέρεις και Ναι. που είσαι, ας πούμε. Δεν θα έχει κανένα ενδιαφέρον να βρεθεί μαζί μου, λέει την Γκάγκα. Γιατί το λες αυτό, συγγνώμη. Περίμενε. Γιατί έχεις στεγανά. Μισό Όχι, λεπτό. δεν έχω ξανά. Πρώτα γίνουν. Δεν θα έχει η Lady Gaga να βρεθεί με σένα, λες. Ναι, Γιατί το λες κανένα αυτό? ενδιαφέρον. Και τώρα. αυτό είναι στεγανό. Μα θέλει πρώτον έναν άντρα Photoshop η Lady Gaga. Όχι, δεν σου λέω. Εγώ δεν είμαι Photoshop. Δηλαδή είμαι. Εγώ δεν σου λέω για πάω στο διάλογο. να βρεθείς με την Gaga διότι θέλεις όν και καλά. Αλλά μπορεί, ρε παιδί μου, Ναι. οι συνθήκες να το φέρουν έτσι. Ναι. Μπορεί σε αυτή τη ζωή, δεν ξέρεις ποτέ. Δεν ξέρεις, όχι. Έτσι. Ναι. Και να βρεθείτε κάπου και για κάποιο λόγο να την γοητεύσει η προσωπικότητά σου. Το θεωρείς Το απίθανο? τέρασε η προσωπικότητά μου. Οτιδήποτε. Αυτό που είσαι εσύ. Το θεωρώ απίθανο, ναι. Όσο ότι δεν γίνεται. Όσο ότι δεν γίνεται, ναι. Αυτό είναι στεγανό. Όχι, μα δεν είναι στεναγραμμένο. Στο λέω Δεν θα επιλεκτικά από τα συμφωνήσω. πράγματα που έχουν συμβεί μέχρι τώρα στη ζωή μου. Ξέρω σε ποιο γκρουπ γυναικών μπορεί να αρέσω. Μα κι εγώ, όχι. Εγώ δεν. Οπότε σου λέω αυτή δεν είναι από τον γκρουπ. μισό Δηλαδή λεπτό. Εγώ δεν ούτε σου να με λέω. κοιτάξει από. Πώς να σου πω. Περίμενε. Ναι. Εγώ δεν σου λέω, αν σου έλεγα ότι αν σε συναντήσει η Lady Gaga, Ναι. οπωσδήποτε θα πάθει Gaga, Ναι. τότε θα έχεις κάθε λόγο να μου πεις, να σου πω, άσε με. Εγώ λέω, Ναι. αποκλείεις το ενδεχόμενο. Ναι. Όχι, πώς το αποκλείεις? Δεν μπορεί να αποκλείσεις κάποιο ενδεχόμενο που δεν το ξέρεις. Λες λοιπόν, τι λέω εγώ, Ναι, οι καλά, πιθανότητες είναι 99% Ναι. να μην τις κάνω κούκου Ναι. ούτε από μακριά. Ναι. Υπάρχει όμως και 1%. Καλά, ναι. Το 1% υπάρχει όλα τα πράγματα. Πώς το αποκλείεις τότε? Εντάξει, το αποκλείω γιατί αυτό το 1% δεν είναι κοντά μας. Γιατί πώς τον λένε. Μα δεν το αποκλείεις. Ο Λες, Μέρφυ υπάρχει είναι ένα. πολύ δικός μας άνθρωπος. Ποιος Μέρφυ? Ο Μέρφυ, λέμε, ο νόμος του Μέρφυ. Ναι. Είναι πολύ αγαπητός και δικός μας άνθρωπος. Βάλτε μουσική να συνεχίσουμε γιατί δεν Εγώ πάμε να απορώ μην τι την λέει ο άνθρωπος από την Κολομβία που μας ακούει. Τι λέει ο άνθρωπος από την Κολομβία, θα είναι Έλληνας? Ξέρω ότι μπορεί. Έχω ένα φίλο στην Κολομβία, αλλά δεν νομίζω ότι. είναι Δεν πιστεύω αυτός. να είναι από κανένα καρτέλ περίεργο. Θα το πούμε αυτό τώρα, μισό λεπτό. Για βάλτε το επόμενο, κύριε Λουκά. Is there anybody in there? Just not if you can hear me. Is there anyone home? Come on now. I hear you're feeling down. Well, I can ease your pain, get you
είχαμε μια πάρα πολύ αντρική συζήτηση τώρα. Δηλαδή, είναι ωραίο να βάλουμε κάποια στιγμή να ηχογραφούμε αυτά που λέγονται όταν δεν είμαστε στον αέρα. Μάλλον στα καλώδια, γιατί αέρας δεν υπάρχει. Στα καλώδια ακουγόμαστε. Στις οπτικές σύνδεσες. Στις οπτικές σύνδεσες. Αέρας είναι μόνο στα FM, έτσι δεν είναι? Έτσι ήθιστε να λέγεται. Ναι. Είχαμε λοιπόν μια συζήτηση και νομίζω ότι πρέπει να κάναμε σεξ με καμιά δεκαριά γυναίκες αυτή τη συζήτηση τώρα, έτσι, για την πλάκα. Και όλες ήταν και πάρα πολύ γνωστές. Ναι, δεν ξέρω. Άμα θες, πες την. Εγώ, Όχι, κοίταξε να δεις. Δεν μπορώ να εκθέσω τώρα. Μην αρχίσεις ένα θέμα άμα δεν μπορείς να εκθέσεις. Τι το λες? Δεν μπορώ να πω ονόματα. Είναι τώρα. σαν να λες, θα σου πω ένα ανέκδοτο, ας πούμε. Πες το. Ναι, όχι. Γιατί περί ανέκδοτο πρόκειται. Ναι, δεν ξέρω. Εγώ δεν είναι δική μου εκπομπή, οπότε δεν μπορώ να επέμβω σε αυτό το θέμα. Δεν μπορώ. Ναι. Λοιπόν, το τέρας λέγεται και αλόκοτο. Αυτό είναι πιο κοντά στην πραγματικότητα. Είναι με την έννοια του διαφορετικού, ας πούμε, που από αυτό που ξέρουμε εμείς. Πάλι όμως για τους άλλους. Γιατί για μας δεν μπορεί να είμαστε αλόκοτοι. Μπορούμε να είμαστε αλόκοτοι, γιατί πολλές φορές και εμείς ακόμα οι ίδιοι, πιστεύω, κάτω από ειδικές συνθήκες μπορεί να κάνουμε πράγματα ή να αντιδράσουμε με κάποιο τρόπο που και εμείς οι ίδιοι να εκπλαγούμε. Δηλαδή, και να μας θεωρήσει το εαυτός μας αλόκοτος. όχι αλόκοτος, δεν λες είμαι αλόκοτος, ρε παιδί μου, αλλά λες πώς το έκανα αυτό. Πώς ας πούμε αντέδρασα έτσι, πώς λειτουργήσα έτσι κάτω από μια συγκεκριμένη συνθήκη, την οποία μπορεί να μην την έχεις φανταστεί ποτέ. Αν σου έλεγε κάποιος ότι θα κάνεις έτσι ή θα αντιδράσεις έτσι σε κάτι, μπορεί να μην το έχεις φανταστεί ποτέ. Αλλά όταν βρεθείς σε αυτή τη συνθήκη και το δεις μετά εκ των υστέρων, μπορεί να πεις πώς το έκανα εγώ αυτό. Αυτό δεν είναι λοιπόν κάτι αλόκοτο για σένα? Δεν λες ποτέ τη φράση «Μα τι αλόκοτος που είμαι». Ναι. Αυτό δεν το λες, δηλαδή δεν το εκφράζεις έτσι ποτέ. Αλλά δεν έχουμε βρεθεί σε περιπτώσεις που λες «Τι λέει ρε, πώς το έκανα αυτό εγώ, πώς έγινε αυτό το πράγμα». Ναι, αυτό λειτουργεί σαν το τέρας. Ναι. Αυτό Ναι. λέω, ότι όταν λειτουργεί το τέρας, σαν τέρας, το Εσύ ίδιο το τέρας. είσαι όμως ρε παιδί μου. Το τέρας αυτό είναι όλο λίγο πολύ, ξέρεις, εκεί μπλεκόμαστε ας πούμε και δεν ξέρουμε. Ναι. Για πες. Το παράξενο. Παράξενο μπορεί να είναι. Ναι, βεβαίως. Αμέ. Το λένε οι άλλοι ή το λες και μόνος? Είμαι παράξενος. Τι παράξενο είναι αυτό που έχω σκεφτεί? Λες είμαι ναι, λες τι σκέφτηκα τώρα, τι μαλακία είναι αυτή που σκέφτηκα. Δεν λες τι παράξενο. Παράξενο όμως, γιατί λέμε τώρα για τις... Ναι ρε παιδί μου, οι λέξεις ισχύουν αυτές, αλλά όλες μαζί εμπεριέχουν μία έννοια. Δηλαδή δεν λες ποτέ, μα τι παράξενο είναι αυτό που σκέφτηκα. Αυτό δεν το λες. Ο άλλος όμως μπορεί να το πει. Για να εκφράσει το τέρας σας παράξενο. Λέει, κοίταξε, πολύ παράξενος άνθρωπος αυτός. Ναι, αυτό μπορεί να το πει. Παράξενος δεν λέει. Παράξενος, ναι. Ενώ για τον εαυτό σου δεν μπορεί να το πεις. Όχι. Δεν μπορεί να το πεις εύκολα. Ναι. Αυτό προσπαθώ να πω εγώ Ναι, τώρα. ναι. Ότι όλοι αυτοί οι χαρακτηρισμοί που αφορούν το τέρας, στο τέρας, έχουν να κάνουν με το πώς το βλέπουν οι άλλοι. Ναι. Καθαρά οι άλλοι. Ναι. Όχι το τι είναι το ίδιο. Το λέει το τέρας. Γιατί το τέρας είμαστε εμείς. Το λες όχι με αυτές τις λέξεις όμως. Το λες αλλιώς. Θα έπρεπε να λέει άλλες λέξεις. Λοιπόν, τα λεξικά να λένε αλλιώς. Δεν τα έχεις όλα τα λεξικά που υπάρχουν. Όσα βρήκα, βέβαια, Και επίσης δεν σημαίνει ότι τα πάντα εκφράζονται με λέξεις. Ναι, Δεν σημαίνει δηλαδή όταν σκεφτόμαστε εμείς, εσύ όταν κάθεσαι σπίτι σου και σκέφτεσαι, ναι. οτιδήποτε να σκέφτεσαι, δεν έχει σημασία. Ναι. Όχι, δεν εννοώ κάτι πρακτικό, τι θα μαγειρέψεις, γιατί εκεί κάθεσαι και γράφεις ας πούμε μια συνταγή και λες θα πάρω ας πούμε ξέρω εγώ μισό κιλό κρέας κτλ. Εγώ αποκλείεται γιατί δεν μαγειρεύω καθόλου καλά. Ναι, ωραία. Αν μαγείρευες. Ναι, εντάξει. Όταν όμως σκέφτεσαι διάφορα πράγματα, δηλαδή το συναίσθημα ας πούμε που σου δημιουργεί το ηλιοβασίλεμα. Ναι. Αυτό είναι ένα συναίσθημα. Δεν μπορείς να το βάλεις σε λέξη εκείνη την ώρα. Αν προσπαθήσεις να το καταγράψεις αυτό, Ναι. δεν θα τα καταφέρεις Θα απόλυτα. γινόμουν συγγραφέας. Ναι. Ποιητής. Ναι, αλλά ας πούμε ότι δεν είσαι και άρα κάτι αισθάνεσαι. Δεν είμαι σίγουρα. Ναι. Δεν λες λοιπόν, θέλω να πω ότι οι λέξεις δεν είναι πάντα ότι σκεφτόμαστε. Όλες αυτές οι λέξεις που είπες λοιπόν, όσον αφορά εμάς, μπορεί να τις σκεφτόμαστε και να εμπεριέχονται όλες σε μία αίσθηση που έχουμε για μας. Ναι. Και να λες, πώς το έκανα αυτό, τι έγινε τώρα. Ναι, Αναρωτιέσαι. Διαβάζοντας ένα λεξικό, Ναι. πες ότι έρχεται ένας Αριανός.
Ναι. Ένας Καλά. εξωγήινος. Και παίρνει ένα λεξικό να δει Σωστό. τι είναι το τέρας. Εντάξει, εκεί τώρα ο εξωγήινος θα μπερδευτεί λιγάκι. Αυτό λέω. Ναι, θα Το αποκομίσει. λεξικό έχει αυτή την. Ναι, σύμφωνοι. Σε αυτό συμφωνούμε. Αν έρθει ο Αριανός, όντως. Ναι, θα έρθει ο Αριανός, θα κοιτάξει τέρας για να δούμε τι είναι το Ναι, τέρας. ναι. Και αρχίζει Αυτό να σωστό. διαβάζει όλα αυτά και. Δεν θα βγάλει άκρη. Δεν θα βγάλει άκρη. Αυτό. Ναι, αυτό βέβαια. Σε αυτό συμφωνώ απόλυτα. Ο Αριανός θα φύγει πακέτο όπως ήρθε, χωρίς να έχει Θα καταλάβει γυρίσει την πλάτη. έναν πέος. Μου άρεσε αυτό. Και θα άρεσε και στη Lady Gaga. Ναι. Μα με τη Lady Gaga εγώ ζω για το 2% πιθανότητα ότι θα τη συναντήσω και θα της αρέσω κιόλας. Έβαλες 2 κιόλας. Το ένα. Βεβαίως. Καλά αυτό. Αυτό είναι το αλόκοτο. Είμαι Λάρς. Όπως λέει το αλόκοτο. Είμαι Λάρς με τον εαυτό μου. Αυτό έλειπε να κάνω τσιγκουνιές στα όνειρά μου. Έβαλε κάτι παραπάνω τότε. Όχι. Τότε θα είμαι υπερβολικός. Υπερβολικός. Ναι. Ναι. Θα είμαι εξωπραγματικός. Αλλά στον εαυτό μου είμαι λίγο Λάρς, ρε παιδί μου. Ανοιχτό χέρι. Τι, μιζέριες και τσιγκουνιές στα όνειρα. Όχι. Στα όνειρα δεν πρέπει να κάνουμε. Δεν το θέλω αυτό. Άλλο αν από μέσα μου λέω ότι έχω και ένα 40%. Τώρα μου αρέσει καλύτερα. Απ' έξω λέω 2. Αυτό είδες. Το τέρας λέει 40. Ναι. Και για να μην φανείς ότι είσαι όλα τα άλλα, λες 2. Τι μετρημένος άνθρωπος, λέει αυτός που τι σοφός. Μετρημένος θα λέγαμε. Αλλά να πει 40% και κάποιος άλλος μπορεί να πει τι μαλάκας είναι αυτό, ξέρεις. Αλλά δεν έχει σημασία. Εγώ μένω στο. Τώρα ξαναλες αυτό που είπες εδώ, το τι μαλάκα, πώς με είπες στην αρχή. Τι είπες ότι ήμουνα. Εγώ, εσένα. Ναι, ότι επειδή είπα ποιος με ακούει, σε ποιον έλειψα. Αυτό λέγεται χειραγωγό των άλλων και περιμένω να ακούσω, ας πούμε. Όχι, δεν είσαι, ξέρεις. Λες, ποιος θα με ακούσει εμένα τώρα, ας πούμε, ξέρεις. Σε ποιον έλειψα εγώ. Ναι, αυτό. Ναι. Περιμένοντας να ακούσεις, όχι. Εδώ είσαι απαραίτητο. Απαραίτητο, καλά. Ναι. Είναι ένας ύπουλος τρόπος να εκμεύσεις το σχόλιο του άλλου. Ναι, γιατί με λείπει σε όλους μας αυτό το σχόλιο. Έτσι. Λοιπόν, η τελευταία λοιπόν λέξη λέγεται η ομερική, όπως είπαμε, που βρήκα και είναι το παραφύσιν μέγα το πελώριον. Τώρα εδώ και με τη Lady Gaga και με αυτά που λέμε το παραφύσιν μέγα και το πελώριο έχουν μια άλλη οντότητα. Θα πέσουμε σε άλλες συζητήσεις που δεν θέλω να... Ποια κυρία έψαχνε το αυγό, είπες? Μια κυρία Ναπολιτάνα που έφερα ένα παράδειγμα. Εγώ καμία κυρία δεν το ψάχνα. Στο μυαλό μου ήταν μια κυρία που έψαχνε ένα αυγό, ας πούμε, γυμνή. Για κάποιο λόγο όλες οι κυρίες που ψάχνουν κάτι, ας πούμε, στο μυαλό μου είναι γυμνές. Ως επιτοπλίστων. Τι? Το αυγό είναι ποσέ. Ποσέ, ναι. Πόσε καταντήσαμε. Και πώς γίναμε. Σε καταντήσαμε. Πώς σε καταντήσαμε. Πρέπει να λέμε πώς σε καταντήσαμε. Αυτό είναι. Λοιπόν, εγώ λοιπόν από όλες αυτές τις λέξεις θεωρώ ότι η μόνη που αντιπροσωπεύει το τέρας είναι το πελώριον. Πώς? Πελώριον τέρας. Και θα σας πω γιατί μετά το τραγούδι. Πέρασε η ώρα. Γι' αυτό. Θα σας πω μετά και μετά θα... Ωραία. Suitcase is packed, trunk done gone. You know by then I ain't gonna be here long, but I'm scared to go down that big road by myself. I'm scared to go down that big road by myself. I love you, man, but your ways I just can't stand. I love you, man, but your ways
just can't stand. So you got you another woman, I got me another man. Where there ain't no loving, there ain't no getting along. Where there ain't no loving, there ain't no getting along. Now you know, baby, you always treat me wrong. I ain't got no more, baby. I ain't got no more, baby, Lord. I ain't got no more, baby, now. Lord, I ain't got no more, baby, now. Του κόψατε γρήγορα, κύριε. Γιατί μου κάνεις το δάχτυλο έτσι? Να μιλήσετε. Το ακούω κι εγώ τώρα, δεν είναι ότι... Το δάχτυλο έτσι εξήγησε. Λες γιατί μου κάνεις το δάχτυλο έτσι. Ναι, γιατί... Πώς το δάχτυλο, εξήγησε. Όχι, δεν ήταν το δίχτυ. καμιά άσεμνη. Το δίχτυ, το δίχτυ. Ναι. Το δίχτυ που ούτε, ναι. Όχι το δίχτυ που κάνουν τα ψάρια, το δίκτυ. Το δίκτυ. Γιατί εγώ είπα δίχτυ, ενώ είναι δίκτυ. Το δίκτυ. Με ψωναγιώτα και ήταν. Με τέλος πάντων, ναι. Εγώ σαν δυσλεκτικός δεν μπορώ να είμαι της ορθογραφίας παιδί, αλλά εν πάση περιπτώσει, ό,τι και να είναι. Τελικά έχει πολλά ελαττώματα λέξη. Δυσλεκτικός, αυτό, εκείνο. Μην πείτε το άλλο, μην πείτε το άλλο που με έχετε δει με μαγιό, μην πείτε το άλλο. Εγώ δεν είπα ότι έχει κανένα ελάττωμα, εσύ τα λες. Αυτός τα λέει, εγώ δεν λέω τίποτα. Ναι, εμένα τι με βάζετε στη μέση. Όποιος άκουσε, εγώ είμαι ο αυτός. Ναι, εγώ δεν... Από τη στιγμή που είμαι ο αυτός, όχι ο εαυτός, ναι, θα είναι τα πράγματα... Εγώ δεν έχω πει τίποτα. Ποιος? Εσύ. Εγώ είμαι το τέρας τελικά, καλά αυτό. Αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Θα πρέπει κάποια στιγμή να πάρω μια αυτοσυνέντευξη στο τέρας. Να αυτό... Ναι, και ο Θεός ας βάλει το χέρι του μετά. Λοιπόν, είχαμε ότι είναι πελώριον. Ότι το τέρας είναι πελώριον. Συμφωνείτε σε αυτό? Αυτό είναι το πέλορ που έλεγες προηγουμένως. Ναι, Πελόρ. η μερική λέξη πελώρ, γιατί... Πέλωρ ή πελόρ, πελώριο. Άκου να δεις τώρα. Ναι. Το παραφύσιν μέγα αυτό, για να μην ξεχνάμε και το παραφύσιν, γιατί έχει μια δυναμική. Ναι. Λοιπόν, το τέρας είναι το μόνο πράγμα που μπορεί και να μας κάνει να μπορέσουμε να το βγάλουμε τελικά έξι, είναι να αρχίσει να μεγαλώνει και να γίνει πελώριο. Πιο πολύ πελώριο από το πελώριο, δηλαδή. Πιο πολύ πελώριο από την ιστορία του πελώριου. Μόνο με αυτόν τον τρόπο μπορεί να βγει προς τα έξω. Γιατί αλλιώς όλα τα άλλα που είναι γύρω μας το κάνουν και το συρρυκνώνουν, δηλαδή. Όσο γίνεται και πιο πολύ και πιο πολύ, μέχρι που ξεχνάς, όπως είπες εσύ προηγουμένως, φτάνεις κάποια στιγμή και ξεχνάς πώς ξεκίνησες. Ναι, σε αυτό δεν διαφωνώ καθόλου. Συμφωνώ σε αυτό που λες. Συρρυκνώνεται. Και όταν κάποιο είναι αυτό που λες, ρε παιδί μου, έσκασα. Τάκ και το έβγαλα κάτι. Το βγάζεις τελικά? Ξέρω εγώ, άμα σκάσεις ή αν δεν το βγάλεις με κάποιο τρόπο, βγαίνει κάπως αλλιώς αυτό. Ναι, καλά. Δηλαδή σωματοποιείται. Σε έμφραγμα, σε κεφαλικό, σε οτιδήποτε. Καρκίνο, σε ό,τι θες. Ναι, σε όλα αυτά. Σωματοποιείται διαφορετικά. Μόνο το τέρας μπορεί να μας σωματοποιήσει και σε όλη αυτή την κατάσταση. Ναι. Είναι ο τρόπος που βγαίνει προς τα έξω και αρχίζει και σκάβει. Σκάβει και δεν τελειώνει πουθενά. Και οι επόμενες όλες εκπομπές θα είναι καυστικές, θα έλεγα, σε σχέση με τα τέρατα που θα έρθουν, γιατί θα είναι και ιδιαίτερα. Και θα έχουν να κάνουν με το τέρας που τελικά θέλουν να βγάλουν, όχι το τέρας που όλοι οι άλλοι θέλουν να δουν, δηλαδή το τέρας των λεξικών. Θα πρέπει να βγάλουν το τέρας που ήδη δεν έχουν, μάλλον που ήδη έχουν αποκαλύψει τον εαυτό τους και σκέφτονται να το αποκαλύψουν και στους υπόλοιπους. Τι λέτε γι' αυτό, θα το καταφέρουν? Αμέ. Θα έρθετε καλεσμένος πάλι μια φορά στην εκπομπή μας Εννοείται. με αυτό όμως τον όρο Εννοείται. της αποκάλυψης.
Εννοείται. Θα έρθω βεβαίως με τον όρο και τον οποίο μπορεί και να τον παραβούμε. Δεν ξέρεις ποτέ, ας πούμε. Οι όροι για να τους παραβαίνεις. Ναι, μόνο γι' αυτό. Ναι. Γι' αυτό λέγονται και όροι. Οι προθέσεις όμως είναι αγαθές. Δηλαδή θα έρθω με αυτό τον όρο, ας πούμε. Εγώ ποτέ δεν είχα αγαθές προθέσεις για τίποτα. Λοιπόν. Υπό την ευρεία έννοια του όρου. Ναι. Το αγαθές. Λοιπόν, νομίζω ότι η ώρα περνάει και δεν πρέπει να είμαστε άλλο κουραστικοί. Ήθελα απλώς σαν πρώτη εκπομπή να έχει έτσι ένα τόνο που δεν είναι βαρύ. Φεδρό. Φεδρό. Ξέρω εγώ, λέω εγώ. Ήτανε φεδρό. Είχαμε μια φεδρή. Όχι, φεδρό δεν είναι. Δεν είναι σωστή λέξη. Ναι, ποια είναι. Ξέρω εγώ, βρες. Ναι, ότι δεν είναι μια εκπομπή που να έχει έτσι... Ανάλαφρη. Ναι, Όχι. να είναι ανάλαφρη. Με θεωρείς ανάλαφρο? Όχι, αυτά που λέμε. Ανάλαφρα ήταν αυτά που αυτά που πολύ σοβαρά πράγματα που λέμε. Όχι, τα θεωρείς ανάλαφρα? Ανάλαφρα τα θεωρώ αυτά. Ναι. Γιατί δεν μιλήσαμε για κανέναν Δεν από κάναμε εμάς. δουλειά όμως. Τι? Δεν μιλήσαμε για κανέναν Δεν από έχει εμάς. σημασία. Δεν έχει. Ναι, οπότε Συγγνώμη. δεν... Αυτά που είπαμε, το τι πιστεύω εγώ για εκείνο, το τι πιστεύεις εσύ για το άλλο, δεν μιλήσαμε για μας. Για ποιον μιλήσαμε? Τα λέγαμε για να κάνουμε εφέ. Για τον απ' έξω τον έτσι. Εφέ εκπομπής. Όχι, μην το λες. Κάπου εκεί μέσα, δηλαδή σε αυτά που λες πάντα, κρύβεται και ένα ψήγμα ή ψήγματα αλήθειας. Το τέρας λοιπόν. Ναι, το πώς θες πες το. Δηλαδή δεν λέμε ας πούμε άλλα ντάλλον. Καλά, μα εκτός από τα τραγούδια που βάζω. Αυτό δεν το σχολιάζω εγώ, είναι μια χαρά τραγούδια. Εντάξει, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ναι. Αλαντάλλον, είπες τα τραγούδια τα λες, αλαντάλλα εσύ. Ναι, οκ. Καλά, μια χαρά τα λες. Λοιπόν, ήταν ανάλαφρη η εκπομπή, ήθελα να είναι έτσι, Ωραία. γιατί ήταν η πρώτη εκπομπή και δεν θα ήθελα να είχε έναν καλεσμένο που θα πρέπει να βγάλει από μέσα το τέρας του και ξανά το ίδιο. Ήθελα να είναι έτσι ένα πράγμα που δεν έχει κανένα... Φλουαρτιστικ. Αυτό ήταν... Ήταν λίγο γκέι αυτό. Όχι, γιατί καθόλου γκέι. Το φλουαρτιστή ήταν λίγο γκέι. Καθόλου γκέι. Ναι, ήταν λίγο. Ναι. Εντάξει, δεν... Έχεις πολλά στεγανά, δεν ξέρω. Έχω στα στεγανά, έχω πυγμένο στα στεγανά. Τόσο στεγανό που δεν πάει άλλο, αλλά εν πάση Μην το περιπτώσει. λες αυτό, το φλουαρτιστικ είναι γκέι και θες το και σε Όχι έτσι όπως το είπαμε σε σχέση με αυτό. Βάλ' το και σε επόμενους καλεσμένους που θα έχεις. Πες, θεωρείτε το φλουαρτιστικ γκέι? Όχι, θα σου πούνε. Τι δηλαδή, ότι Δεν είναι ξέρω, θα σου brutal. πούνε. Ούτε μπρουτάλ είναι, ούτε τίποτα. Είναι από μόνο του, είναι ένας Ανάλαφρο όρος. είναι, ανάλαφρο. Το ανάλαφρο δεν είναι λίγο... Εσύ είπες ανάλαφρο. Ναι, Δεν το είπα εγώ. Το χαρακτήρισα φλουαρτιστικ. Ναι, το ανάλαφρο. Αυτό, άρα, αν το ένα είναι το ανάλαφρο, είναι και το άλλο. Εσύ, όχι, το γκέι που χώθηκε μέσα σε αυτό. Σε Εσύ αυτό, το έβαλες. Το Όχι εγώ. φλουαρτιστικ, ναι, είναι λίγο... Τέλος πάντων. Καλά, εντάξει. Λοιπόν... Σιγά μην τελειώσετε. Ναι, όχι, άμα το πιάσουμε έτσι δεν τελειώνουμε. Όχι, Διότι δεν γυρίζουμε γύρω-γύρω από το ίδιο αυτό. Λοιπόν, αυτό. Όσους μας ακούσανε, σας ευχαριστώ πολύ έτσι για την πρώτη εκπομπή. Έπρεπε να σπάσουμε λίγο τα πράγματα Και από την Κολομβία. και από την Κολομβία και από αυτόν που μας ακούει από την Κολομβία. Ελπίζω να μην είναι ο δικός μου φίλος, δεν θέλω να πω τώρα το όνομά του. Αν είναι, τον αγαπώ πολύ. Στο και αν έχω να τον δω πάρα πολλά χρόνια, αν είναι αυτός. Λοιπόν, να σας πω ότι αυτά που λέμε δεν έχουν να κάνουν μια πραγματικότητα. Το ίντερνετ έχει αυτή τη δυνατότητα και μας βγάζει σημεούλες από ποιες χώρες είναι ανοιχτό το ραδιόφωνο, δηλαδή ο υπολογιστής σου, και μας ακούνε αυτή τη στιγμή. Μας βγάζει κάποιες σημεούλες και έτσι καταλαβαίνουμε ότι αν είναι από την Κολομβία ή από οπουδήποτε αλλού. Γι' αυτό δεν το λέμε έτσι. Λοιπόν, αυτό ήταν έτσι το να σπάσουμε λίγο τον πάγο της ξανά πρώτης εκπομπής για αυτό το χρόνο. Ευχαριστώ πολύ τον Αλέξη που έκατσε και με ανέχτηκε. Ευχαριστώ και εγώ που με κράτησες εδώ πέρα και περάσαμε μια χαρά. Ναι. Λυπάμαι που δεν είδε τον Ολυμπιακό και όποιος ακούει... Εγώ δεν λυπάμαι. Εσύ γιατί λυπάσαι? Εσύ δεν βλέπεις και ποδόσφαιρο. Εγώ όχι, ναι, αλλά ήθελε εγώ να το αποτέλεσμα θέλω να ξέρω. Αυτό. Το οποίο θα το μάθω, ας πούμε. Ναι, Ιδάλλως δεν τρέχει τίποτα. Ναι. Να νίκησε η ομάδα αυτή, γιατί να μην... Δεν μας απασχολεί αυτό αυτή τη στιγμή. Αλλού είναι το θέμα μας. Και στις επόμενες εκπομπές ελπίζω να είστε πιο επικείς από ό,τι ήταν η σημερινή. Καλό βράδυ. Έχουμε μια πληροφορία. Μια πληροφορία. Να την πεις ότι έχω κάνει επιλογή από σήμερα μέχρι αύριο τις 3 το μεσημέρι που είναι η πρώτη που είναι μια εκπομπή, που ξεκινάει μια εκπομπή. Έχω κάνει επιλογή μουσική από κινηματογράφο. Από τώρα? Από τώρα μέχρι αύριο στις 3 το πρωί. Ωραία. Από το τώρα, μεσημέρι, ναι, με το που θα κλείσει λοιπόν το Εγώ το Τέρας, soundtrack δηλαδή. Soundtrack.
Ναι. Θα ακούτε soundtracks μέχρι αύριο το πρωί, τι ώρα? Μέχρι αύριο το μεσημέρι 3. Μέχρι αύριο το μεσημέρι λοιπόν στις 3 θα ακούτε μουσική από soundtracks. Καληνύχτα. Είμαι ένα τέρας που κατά σύμπτωση έγινε πατέρας και που περνάει τα στερατώδης του ημέρας κάνοντας πράγματα βεβαίως τρομερά. Είμαι ένα τέρας, τέρας.